Πάμε στη Σιτία, φίλες και φίλοι, διότι αν κάτι δημιουργεί έντονο φόβο στους λοόμενους και στην Κρήτη αλλά και στην υπόλοιπη Ελλάδα και προβληματισμό στους ψαράδες είναι οι τοξικοί λαγοκέφαλοι. Οι οποίοι από ό,τι φαίνεται είναι εκατομμύρια στις θάλασσες τις ελληνικές. Οι άνθρωποι εδώ πέρα είδαμε μια φωτογραφία που ανέβασαν στο Facebook με 32 λαγοκέφαλους να έχουν πιάσει μέσα σε ένα 5 λεπτό. Είναι συγκλονιστικό το καρέ και αποτυπώνει το πρόβλημα που υπάρχει στους βυθούς. Αυτό που φωνάζουν οι ψαράδες 10 χρόνια τώρα και αυτό που δυστυχώς αρχίζει να μας αγχώνει και εμάς τώρα που θα πάμε να κάνουμε τις βουτιές μας. Ο Μάνος δεν είναι μόνος του. Γεια σου, Μάνο. Γεια σου, Μάνο. Καλημέρα, καλημέρα. Καλημέρα. Τι ωραίοι έτσι που είστε εσείς οι τρεις εκεί. Εδώ είναι η αρχή του κακού. Οι φίλοι σου δίπλα ποιοι είναι, για να ξέρουμε να μιλάμε και με όλους. Δίπλα μου είναι ο αδερφός μου και στα αριστερά μου είναι ο Γιάννης. Είναι το τρίτο μέλος της ομάδας. Γεια σου, αδελφέ του Μάνου. Το όνομά σου ποιο είναι? Ο Γιώργος. Ο Γιώργος και ο Γιάννης. Χαιρόμαστε πολύ που σας έχουμε μαζί. Για πείτε μας τώρα για αυτή την ιστορία. Τι αντιμετωπίζετε εσείς εκεί, τι βλέπετε? Αρχικά εμείς ασχολιόμαστε, είμαστε και οι τρεις αθλητές, είμαστε αθλητές της αλίας με φελό. Ασχολιόμαστε περισσότερο με το short jigging, που είναι ασχολιόμαστε με τα μέταλλα στην ουσία. Είναι μεταλλικά δολώματα, τα οποία στοχεύουμε σε μεγαλύτερα θυράματα, ας πούμε. Σε μια τελευταία εξόρμηση που έκανε ο Γιώργος με το Γιάννη, παρατηρήσαμε ότι αρχίζουν να έχουν τσιμπήματα από λαγοκέφαλους και ξεκίνησαν να βγάζουν χωρίς να σταματάνε. Αυτό που βλέπετε είναι ένα πάρα πολύ σύνηθες φαινόμενο πλέον εδώ, στη όλη την Κρήτη. Α, πλέον. Ναι, έχει ξεφύγει κατά πολύ η κατάσταση. Να βάλω ένα αστερίσκο εδώ για να πω και στον κόσμο που δεν γνωρίζει, Κατερίνα, ότι ένας ενήλικας λαγοκέφαλος γεννάει περίπου 1 εκατομμύριο αυγά μέσο όρο μέσα στη χρονιά. Άρα αντιλαμβανόμαστε το μέγεθος των λαγοκέφαλων που υπάρχουν σε ελληνικές θάλασσες. Πόσα? 1 εκατομμύριο αυγά. Ο ένας. Ο ένας ενήλικας λαγοκέφαλος. Άρα το πρόβλημα έχει γιγαντωθεί. Είναι ένα ψάρι τοξικό, το οποίο κανιβαλίζεται κιόλας. Και έχουμε την ειδικό μαζί μας, οπότε θα μας τα πει. Έχουμε κοντά μας τη δόκτωρα Νότα Περιστεράκη, που είναι βιολόγος, ηχθειολόγος του Ινστιτούτου Θαλάσσιων Βιολογικών Πόρων και Εσωτερικών Υδάτων του ΕΛΚΕΘΕ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε μαζί μας. Να μας μιλήσετε λίγο, γιατί καταλαβαίνετε ότι έχει γίνει πάρα πολύ μεγάλος ντόρος και από ό,τι καταλαβαίνουμε όχι άδικα. Εγώ για αυτό το ψάρι, να σας πω την αλήθεια, μέχρι πρόσφατα δεν είχα ξανακούσει ποτέ στη ζωή μου. Δηλαδή, κυρία Περιστεράκη, μπορεί να έκανα εγώ τις βουτιές μου να ήταν αυτό και απλά να μην ήξερα ότι είναι δίπλα μου και ότι είναι τοξικό και ότι έχει αυτά τα δόντια. Το είδανε και λίγο κάπως. Γι' αυτό ονομάζεται λαγοκέφαλος. Έχει ισχυρά δόντια μπροστά σαν λαγού. Για πείτε μας, για μιλήστε μας για αυτό το ψάρι. Εξαρτάται που κολυμπάτε. Στα φαλάσσαρδα ως επιτοπλίστων, αλλά δεν έχω δει εκεί κάτι τέτοιο. Τώρα, κοιτάξτε, δεν έχετε δει και γενικά κανείς δεν θα δει το λαγοκέφαλο με μάσκα συνήθως όταν πέφτει στη θάλασσα, γιατί ο λαγοκέφαλος έχει συμπεριφορά αποφυγής του ανθρώπου. Άρα λοιπόν δεν θα τον δούμε. Και μιλάμε βέβαια για το συγκεκριμένο είδος, δηλαδή το είδος που γίνεται μεγάλο. Εμείς έχουμε στο εργαστήριο πάρει ψάρια και αναλύσει μέχρι περίπου 7 κιλά, δηλαδή απόψε μεγαλύτερο μέχρι στιγμής, αλλά προφανώς στη θάλασσα θα υπάρχουν και μεγαλύτερα. Πώς εξηγείτε, κυρία Περιστεράκη, τις επιθέσεις που έχουν σημειωθεί και στην Κρήτη και σε άλλες περιοχές όμως? 200 αναφορές είχαμε φέτος, σύμφωνα με τα δημοσιεύματα, σε ανθρώπους. Κοιτάξτε να δείτε, εγώ δεν έχω δει τόσες αναφορές, έχω δει μόνο ένα ρεπορτάζ εδώ σε ένα τοπικό μέσο μαζικής ενημέρωσης, το οποίο μάλλον έκανε και ολόκληρη αυτή τη διαδικασία του ενδιαφέροντος του κόσμου κλπ. Εμείς παρακολουθούμε όλα αυτά τα περιστατικά. Να ξέρετε ότι είναι πολύ σπάνιες οι περιπτώσεις που έχουν γίνει δαγκώματα κόσμου από το λαγοκέφαλο και πολύ λιγότερες αυτές που έχουν χρειαστεί κάποια ας πούμε ράματα ή κάτι τέτοιο. Διότι όπως σας είπα, ο λαγοκέφαλος έχει την συμπεριφορά της αποφυγής. Βέβαια μιλάμε για αυτό το είδος, το οποίο δεν είναι αυτό που φαίνεται στην οθόνη μας βέβαια, έχει γκριζοπράσινη ράχη με καθαρές μαύρες βούλες και 2 μεγάλες φαρδιές ρίγες ασημιές στα πλευρά.
Ενώ μπορεί με τη μάσκα μας να δούμε τον άνω λαγοκέφαλο στα ρικά, που είναι ένα πολύ μικρότερο ψαράκι, δεν μεγαλώνει και είναι πιο ανοιχτόχρωμο και έχει και ανοιχτόχρωμες βούρες. Να σας ρωτήσω εγώ τώρα κάτι που σκέφτομαι. Εγώ, ας πούμε, πηγαίνω σε θάλασσες με τα παιδάκια μου. Υπάρχει πιθανότητα τα ψάρια αυτά να έρθουν κοντά στην ακτή? Εμείς, ας πούμε, δεν είμαστε άνθρωποι που βγαίνουμε, ρε παιδί μου, στα βαθιά. Έτσι. Ούτε είμαστε, ας πούμε, να κάνουμε, βάζουμε μάσκες, να εξερευνούμε το βυθό. Απλοί λουόμενοι που θέλουν να κάνουν τις διακοπές τους. Εμείς, υπάρχει περίπτωση να τους δούμε αυτούς να έρχονται στην περιοχή εκεί πέρα και να αρχίσουμε να τρέχουμε ή όχι? Να σας πω, η δική μου η άποψη, αλλά φυσικά χρειάζεται πολύ περισσότερη μελέτη γι' αυτό και δυστυχώς η έρευνα ξέρετε ότι είναι σε πολύ δεύτερη μοίρα και όσον αφορά τις χρηματοδοτήσεις και όσον αφορά τις προσλήψεις προσωπικού κτλ. Να τα πείτε και αυτά, καλά κάνετε που τα λέτε. Η δική μου η άποψη είναι ότι αυτές οι περιπτώσεις εμφανίζονται σε κάποιες περιοχές τις οποίες πιθανόν ο λαγοκέφαλος εποχιακά, και αυτή η εποχή είναι δυστυχώς Ιούνιος-Ιούλιος, έχει κάνει βενθικές φωλιές. Και εκεί ίσως να αλληλεπιδρά ο άνθρωπος με τις περιοχές αυτές και να μπορεί να υπάρξει μια πιθανότητα να συναντηθούν, ας το πούμε. Προφανώς, κυρία Περιστεράκη, και ο Μάνος, ο Γιώργος και ο Γιάννης σε κάποια τέτοια φωλιά θα έχουν πιάσει. Γιατί ακούσαμε προηγουμένως τα παιδιά, τα οποία τα έχουμε μαζί μας, που λένε ότι πλέον υπάρχουν τόσοι πολλοί. Έτσι δεν είπατε, παιδιά, προηγουμένως? Λοιπόν, Ναι. αρχικά να το πάρουμε λίγο από την αρχή. Αυτό όλο έχει ξεκινήσει εδώ σχεδόν από το 2007. Είναι η πρώτη καταγραφή εδώ, τουλάχιστον στην περιοχή μας, από λαγοκέφαλο. Άρχισε να εντείνεται το πρόβλημα μετά το 2018 περίπου. Επίσης, κάτι που δεν σας ανέφερα είναι ότι οι γονείς μας, εμένα και του Γιώργου δηλαδή, είναι επαγγελματίες αλληλείς. Ναι. Όλη μας η οικογένεια ασχολείται με τη θάλασσα εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Η καταστροφή που γίνεται στα εργαλεία τους είναι τεράστια. Μιλάμε για ψάρια πάνω, τα οποία μπορεί να είναι, όπως είναι τώρα εποχιακά, σκάρι, τορνάδες, λούτσι δηλαδή, οι οποίοι είναι τελείως φαγωμένοι. Άρα το πρόβλημα δεν είναι τόσο πολύ. Όπως επίσης αυτό που είπατε πριν, ότι δεν μπορούν να βγουν στην παραλία, δεν ισχύει. Υπάρχουν περιστατικά τα οποία βγαίνουν στην παραλία και οι λουόμενοι τα βγάζουν έξω με μικρά ποχάκια ή φτιαράκια από των παιδιών. Τους λαγοκέφαλους. Υπάρχουν κάποια βίντεο που έχουν διοχετευτεί στο διαδίκτυο. Τα είδη επίσης που έχουμε πιάσει, εδώ τουλάχιστον στην περιοχή, είναι 3 πλέον. Είναι ο νάνο λαγοκέφαλος που είπε η κυρία Περιστεράκη, είναι ο κανονικός λαγοκέφαλος που έχουμε πιάσει ήδη 2 εδώ τώρα εμείς όση ώρα ψαρεύουμε. Και επίσης υπάρχει κι άλλος ένας ο οποίος είναι στα πιο βαθιά νερά. Μα γι' αυτό τα κράτη, ήδη γίνεται στην Κύπρο, επιδοτούν τους ψαράδες προκειμένου, έχουν επικηρύξει αυτά τα ψάρια, προκειμένου με κάθε ψαριά να μπορέσουν να παίρνουν και ένα χρηματικό ποσό, 6,5 ευρώ το κιλό, αν δεν κάνω λάθος, στην Κύπρο. Θέλετε να γίνει και στην Ελλάδα αυτό, έτσι? Να ακούσουμε την κυρία Περιστεράκη. Φυσικά και θέλουν οι επαγγελματίες να γίνει αυτό, αλλά πραγματικά δεν είναι τόσο το κέρδος τους όσο θέλουμε και όσο ακούμε. Καλά. Δηλαδή τα 6,5 ευρώ, τα 6,5 ευρώ είναι για τη μεταφορά των λαγοκέφαλων στον Κλίβανο, τέλη Κλιβάνου κτλ. Κυρία Περιστεράκη, τι λέτε εσείς για όλο αυτό? Και να κλείσουμε έτσι, παρακαλώ, γιατί δυστυχώς δεν έχουμε άλλο χρόνο. Ναι. Λοιπόν, κοιτάξτε, πρώτα απ' όλα ο λαγοκέφαλος βρίσκεται, τουλάχιστον αυτά τα είδη που μας έχουν έρθει από την Ερυθρά θάλασσα, βρίσκονται στα ρηχά νερά. Δηλαδή είναι από 0 μέχρι 60 μέτρα η μεγαλύτερη αυθονία τους. Κάνουν όντως πολύ μεγάλες ζημιές στους ψαράδες. Αυτό που πρέπει να κάνει ο κόσμος είναι, αν τυχόν δει λαγοκέφαλους να πλησιάζουν, να απομακρύνεται και να μην προσπαθεί να αλληλεπιδράσει μαζί τους. Έχουμε καταγράψει πράγματι, έχουμε κάνει μελέτη και έχουμε καταγράψει τις ζημιές που προκαλούν στους ψαράδες, αλλά και στα αλλιεύματα. Μεγάλο πρόβλημα του λαγοκέφαλου είναι ότι έχει μεγάλη επίδραση και στο θαλάσσιο περιβάλλον και στα αυτόχθονα ψάρια. Και αυτό που πράγματι πρέπει να γίνει είναι να πάρθουν κάποια μέτρα και στην Ελλάδα περιορισμού του πληθυσμού, το οποίο θα μπορούσε να γίνει όπως γίνεται και στην Κύπρο που αναφέραν εδώ
οι ψαράδες μας εδώ πέρα. Και στην Τουρκία έχει ξεκινήσει αυτό και φαίνεται να έχει αποτελέσματα. Εμείς έχουμε δημιουργήσει και ειδικά εργαλεία επιλεκτικά, αλλά και με άλλους τρόπους θα μπορούσαν οι ψαράδες που ξέρουν καλά πώς να τους ψαρέψουν, θα μπορούσε με μία επιδότηση να προσπαθήσουν να τους μειώσουν. Για να δούμε τι θα γίνει. Αυτή τη στιγμή οι ψαράδες προσπαθούν να τους αποφύγουν. Πάντως, για να μην έχουν ζημιές στα εργαλεία. Κλείνοντας, και μέχρι να δούμε τι θα γίνει ακριβώς, πώς η πολιτεία πρόκειται να αντιδράσει σε αυτό το ζήτημα και πότε, που είναι πολύ σημαντικό, να πούμε ότι εμείς που θα πάμε να κολυμπήσουμε, όπως είπατε κυρία Περιστεράκη, άμα δούμε κάτι τέτοιο, βγαίνουμε προς τα έξω να δεις εσύ που έκανα... και φωνάζουμε βοήθεια. Όχι, όχι. Το βοήθεια δεν το είπατε εσείς, εγώ θα το κάνω. Μια μικρή ερώτηση. Έχουμε χρόνο, Καμιά φορά όταν είμαστε έξω, έρχονται κάτι μικρά ψαράκια και μας τσιμπάνε λίγο. Δεν πονάμε και πολύ. Τι είναι αυτά τα ψαράκια, αυτά που τσιμπάνε τα πόδια? Θα το πάρτε ένα τηλέφωνο να τη ρωτήσεις. Μπορεί να είναι σαρδουδάκια. Γιατί μας τσιμπάνε? Θες να το λύσουμε τώρα στο αγώνα που πρέπει να δώσει διευκρινήσεις? Κύριε Περιστεράκη, θα σας πάρει ο κύριος Κωστόπουλος τηλέφωνο να του πείτε για τα ψαράκια που τον τσιμπάνε όταν πηγαίνει στην παραλία. Παναγία και Χριστέ μου. Δεν με αφορά αυτή τη στιγμή όμως. Μάνο, Γιώργο, Γιάννη, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κυρία Περιστεράκη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.